61. Ο Πεταράς ο Νικηφόρος φαίνεται ότι ζορίζει από τον πρώτο γύρο. Το Μιάδα πάντως σκάει στην ουσία. Περιμένουμε το χρόνο. 9-8 για τον Κομπρεσεράτο 1600. Καλός χρόνος. Καλός χρόνος και πιστεύω λίγο ακόμα. Τι κάναμε τρίτη, ερχόταν. Και αυτός θα δει και αυτός τι συνάδει με τον μου. Παρακαλείται η οδηγός με το νούμερο 79.